Αυτός είμαι εγώ και φέτος κάνω την πρώτη μου προετοιμασία για τους πρώτους μου αγώνες bodybuilding και σήμερα θα σας δείξω το πρωινό μου. Αρχικά σε ένα μπολ βάζουμε 200 γραμμάρια σπράδι αυγού, στη συνέχεια σπάμε 2 ολόκληρα αυγά, ρίχνουμε 40 γραμμάρια βρώμης, λίγο αλάτι και τα ανακατεύουμε πολύ καλά. Ανάβουμε τη φωτιά, τηγάνι στη φωτιά, ρίχνουμε το μείγμα μας και όσο αυτό γίνεται εμείς ψιλοκόβουμε 200 γραμμάρια λαχανικών. Εγώ έχω διαλέξει αγκούρι και ντομάτα για πιο εύκολο. Στη συνέχεια καθαρίζουμε και κόβουμε σε φέτες ένα ολόκληρο ξινόμηλο, το βάζουμε σε ένα πιάτο, ρίχνουμε κανέλα και όσο κάναμε αυτό, τσουπ, έτοιμο και το μείγμα μας. Βγήκε πολύ αφράτο όπως βλέπετε. Αυτό είναι το πρωινό μου, παιδιά.